Επόμενος. Δεν προλαβαίνω, περίμενε. Αυτός είστε, αυτοί είστε. Εδώ. Πού σε γράφει τώρα? Ναι, γράφει όλους. Ας το διάλογο και μου φύγει κι άλλο, Το άλλο ήταν πιο μεγάλο, ρε πούστη. Το άλλο ήταν πιο μεγάλο. Λοιπόν, θα ξαναπάμε πάλι πίσω, στο κοπάδι. Νικόλα, είσαι πολύ τυχερός, ρε πούστη. Γεια σας εδώ, ωραία. Κάτσε να βγάλω φωτογραφία. Δεν το γαμίδι. Μωρή κουφάλα μόκο, το πιάσες εσύ, ρε. Σπυρό σου φυγέ. Και σταματάω από εδώ,